Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο να κάνετε τις πρώτες στυλίτσες στο πάτο της τσάντας σας. Μέχρι τώρα τις κάναμε με το βελονάκι. Τώρα θα δούμε με τη βελόνα μας. Θα χρησιμοποιήσουμε μία βελόνα. Είναι ένας πάρα πολύ εύκολος, γρήγορος τρόπος που δεν πονάνε καθόλου τα δαχτυλάκια σας. Οπότε παίρνουμε το νήμα που θα χρησιμοποιήσουμε για την τσαντούλα και μετράμε όσο είναι το μήκος του πάτου που θα χρησιμοποιήσετε για την τσάντα σας, μετράτε το νήμα επί 12 με 13 φορές. Εμένα μου πήρε περίπου 12,5 φορές. Οπότε μετράω το νήμα μου, έτσι, το μήκος του, το συνεχίζω 12 με 13 φορές να είναι το μήκος του πάτου της τσάντας σας. Και τώρα το περνάω στη βελόνα μου. Και τι θα κάνουμε? Παίρνουμε τον πάτο, βάζουμε σε μία οποιαδήποτε τρυπούλα τη βελόνα από κάτω προς τα πάνω, τραβάμε το νήμα μας. Εμένα αυτός ο πάτος είναι αρκετά μεγάλος, είναι για τσάντα θαλάσσης, οπότε βλέπετε μπόλικο το νήμα. Λοιπόν, το πέρασα προς τα πάνω, κρατάω αυτό που έμεινε και πάω τώρα να βάλω πάλι στην ίδια τρυπούλα από πάνω προς τα κάτω, πάλι από πάνω προς τα κάτω και τραβάω πάλι το νήμα μου. Ωραία. Να αφήσει μία θηλίτσα μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί, το βλέπετε? Ωραία. Λοιπόν, και τώρα πάω στην μπροστινή τρυπούλα και βάζω τη βελόνα μου από κάτω προς τα πάνω να περάσει μέσα από αυτή τη θηλίτσα. Εκεί και το τραβάω. Το βλέπετε ότι κρατάω σταθερό το νηματάκι που ξεκίνησα, έτσι το κρατάω σταθερό. Λοιπόν, το τραβάω προς τα πάνω και σφίγγω και έχω κάνει την πρώτη θηλιά μου. Να τη. Με έναν πάρα πολύ εύκολο και απλό τρόπο. Τώρα θα το αφήσουμε αυτό, στο τέλος θα το σταθεροποιήσουμε, θα το περάσουμε μέσα από τις στυλίτσες να το σταθεροποιήσουμε. Οπότε συνεχίζουμε. Πάμε πάλι στην ίδια τρυπούλα και βάζουμε τη βελόνα μας μέσα, έτσι, τραβάμε το νήμα, ωραία. Εκεί, αφήνουμε μία θηλίτσα, τόσο, περίπου, πάμε πάλι από κάτω, στην επόμενη τρυπούλα, έτσι, να περάσει μέσα από τη θηλίτσα, η βελόνα μας, εκεί, και το φέρνουμε πάνω. Και σφίγγουμε. Πάρα πολύ απλό, είναι πάρα πολύ απλό, καθόλου κουραστικό. Πάμε πάλι. Μέσα βάζουμε από πάνω τη βελόνα στην ίδια τρυπούλα, να σχηματίσουμε τη θηλιά μας. Εκεί. Λοιπόν, μου έχει γυρίσει εμένα, το έχω χρησιμοποιήσει τόσες φορές για να το δοκιμάσω. Λοιπόν, δεν πειράζει, θα έρθει όμως η θηλιά. Πάω στην μπροστινή τρυπούλα, το περνάω από μέσα, από τη θηλιά και σφίγγω. Να το. Αυτό είναι. Ξανά, πάλι από πάνω και μέσα στην ίδια τρυπούλα, τραβάμε το νήμα. Σχηματίζουμε μία θηλίτσα, πάμε μπροστά στην επόμενη τρύπα από κάτω, το περνάμε μέσα από τη θηλιά, εκεί και τραβάμε και σφίγγουμε. Αυτό θα κάνετε. Ξανά, στην ίδια τρυπούλα, βάζουμε, περνάμε, μια θηλίτσα, πάμε στην μπροστινή, από κάτω περνάμε μέσα από τη θηλιά, τραβάμε το νήμα και σφίγγουμε.
Να το βλέπετε. Αυτό θα κάνετε σε όλο γύρω-γύρω, να το και πίσω, είναι ακριβώς το ίδιο όπως το φτιάχνουμε με το βελονάκι, αλλά με έναν πολύ πιο ξεκούραστο τρόπο. Και έφτασα στο τέλος, εκεί που πρέπει να ενώσω, οπότε ξανά βάζω στην ίδια τρυπούλα για να κάνω την τελευταία θηλιά μου. Νάτι η τελευταία θηλιά μου και πάω στην μπροστινή, περνάω από κάτω, πιάνω τη θηλιά, σφίγγω και τώρα απλά τι θα κάνετε, θα περάσετε, θα βάλετε τη βελόνα σας στην ίδια τρυπούλα, για να κλείσετε, εκεί στην ίδια τρυπούλα θα βάλετε τη βελόνα σας μέσα και θα τραβήξετε. Ωραία. Και έκλεισε. Το βλέπετε εκεί. Και έκλεισε. Αυτό είναι, να το, μπρος πίσω. Τώρα, αυτά που έχουν μείνει, θα τα περάσετε στις πίσω θηλίτσες για να τα στερεώσετε, να το δούμε. Ας κάνουμε αυτό, το έχω κάψει αυτό και το έχω ισιώσει λίγο μπροστά για να περνάει πιο εύκολα και το περνάω. Σε κάθε θηλίτσα θα βάζετε τη βελόνα, μία από τη δεξιά μεριά, μία από την αριστερή μεριά, έτσι και θα ασφαλίσετε με αυτόν τον τρόπο το νήμα σας, όλο μέχρι πέρα και θέλω το ίδιο να κάνετε και στο άλλο νήμα που έχει περισσέψει, όχι όλο έτσι, ένα κομμάτι του. Στο τέλος θα καίτε την ακρούλα με έναν αναπτήρα, θα την πιέζετε να κολλήσει για να την ασφαλίσετε. Και αυτός είναι ο τρόπος να φτιάξετε πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα έναν πάτο. Πώς να το ξεκινήσετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να δείτε ολοκληρωμένο το βίντεο με την τσάντα θαλάσσης. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας!